σημαντικό τομέα του τουρισμού για το Δήμο Ρόδου, ένα από τα πρώτα πράγματα τα οποία αντιμετωπίσαμε και είδαμε ότι υπήρχε μια τεράστια έλλειψη είναι το ότι δεν υπήρχε υλικό το οποίο ανήκε στο Δήμο Ρόδου, γινόταν χρήση φωτογραφιών ή άλλων βίντεο, το οποίο εμείς δεν είχαμε τα αποκλειστικά δικαιώματα. Αυτό λοιπόν δημιούργησε σε εμάς την ανάγκη να προχωρήσουμε στη δημιουργία ενός πορτοφόλιου στην γεύση τουρισμού, το οποίο να περιλαμβάνει μία σειρά από αυτά τα πράγματα τα οποία είναι πολύ χρήσιμα, όχι μόνο κατά την παρουσίαση στις εκθέσεις από τους προτζέκτορες, αλλά ακόμα και από το site του Δήμου ή οποιαδήποτε άλλη δράση που θέλουμε να κάνουμε διαδικτυακά. Λίγο πριν φύγω από την θέση, είχε υπογραφεί μία σύμβαση η οποία περιλάμβανε 8 60 λεπτά διαφημιστικά φιλμάκια και 4 τα οποία τα ονομάσανε Telling Story. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που ο Θανάσης συνέχισε αυτή την ενέργεια, αυτή την πρωτοβουλία που είναι πάρα πολύ σημαντική. Πράγματι, όπως τόνισε ο ίδιος, οι θεματικές τις οποίες μπορεί να αναπτύξει κάποιος στη Ρόδο ξεφεύγουν από το κλασικό ήλιος και θάλασσα. Η Ρόδος είναι ένα νησί το οποίο προσφέρει απίστευτες εμπειρίες. Τα experiences πλέον στη Ρόδο έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό, έχουν να κάνουν με τη φύση, έχουν να κάνουν με τα αθλητικά σπορ, έχουν να κάνουν με τη γαστρονομία. Όλα αυτά λοιπόν έγινε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να παρουσιαστούν και μάλιστα κάτω από έναν εξαιρετικό τίτλο, τον οποίο τα παιδιά δημιουργήσαμε, το οποίο είναι A Delightful Way of Living. Έγινε λοιπόν ένα λογοπαίγνιο με τη λέξη light, το οποίο είναι φως. Το κυρίαρχο στοιχείο στη Ρόδο είναι το φως. Σήμερα εγκαινιάζουμε, αφού έχετε ήδη δει πολλά από τα θεματικά φιλμάκια τα οποία υπάρχουν, να επισημάνω κάποια από αυτά, είναι ο αθλητισμός, είναι η γαστρονομία, ήταν η γάμη στη Ρόδο και πολλά άλλα, τα οποία νομίζω κάποια στιγμή η διεύση τουρισμού θα τα αναδείξει και όλα συγκεντρωμένα πλέον, ήταν τα λεγόμενα storytelling. Τα storytelling έχουν τη λογική ότι δεν μένουν στη λογική του ενός 60 λεπτού διαφημιστικού φιλμ, αλλά μέσα σε έναν χρόνο το οποίο είναι 60 δευτερολέπτα, συγγνώμη, 60 δευτερολέπτα, αλλά σε μία λογική 4-5 λεπτών δημιουργούν ένα ρεπορτάζ για πολύ σημαντικά πράγματα. Και δεν είναι μόνο το ενιδρίο που πραγματικά είμαστε περήφανοι στη Ρόδο, αφού είμαστε από τις πρώτες πόλεις που είχαν ενιδρίο και μάλιστα σε ένα τόσο εξαιρετικό κτίριο. Υπάρχουν πολλά άλλα πράγματα που δεν σας κρύβω, δεν άφτονται μόνο της λογικής των μνημείων. Στο παρελθόν είχαμε κάνει διάφορες ιστορίες για το νησί, το οποίο το κάνουν κυρίως ιδιώτες, είτε μιλώντας για την περίοδο των υποτών και για τον Δράκο, είτε ένα άλλο που είχαμε δημιουργήσει με ένα συνεργείο της ΕΡΤ, όπου μιλούσαμε για την αυτοσύνη των Ροδίων και για το τι ρόλο είχαν οι Ροδίτες με τον Μαγκελάνο.